Και θα μας πεις για τον Φωτάκη πάσα. Δυνατό το σούτ από τον Γκαρσία, κοντράρι μπάλα γκολ. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 13. Βοηθήσει σε πολύ καλό σημείο. Παίρνουμε τώρα τον Σαλπικίδη στην πάσα από τον Βιερίνια. Το σούτ εντυπωσιακά κόρνερ ο Καλίνοβιτς. Επιστρέφουν στον αγωνιστικό χώρο. Εδώ είναι η φάση. Με τον Καρτόσο να πηγαίνει πολύ δυνατά πάνω στον Σαλπικίδη, να τον γκρεμίζει. Φάση στην οποία ο Παπάς θεώρησε ότι έχει κάνει δύο σπουδαίες εμφανίσεις. Τελευταία ήταν αυτή εδώ στο σουτ που επιχείρησε ο Ελζάρ από πολύ μακριά. Η άλλη ήταν 3-4 λεπτά νωρίτερα σε ένα σουτ από πιο κοντινή. Να περάσει ο Πορτογάλος, ωραία τρίπλα, το γύρισμα. Φωτάκης, μεγάλη ευκαιρία για το 2-0. Η μπάλα πηγαίνει έξω. Φίλοι του ΠΑΟΚ στις κερκίδες στον δικό τους ρυθμό. Ξανά η προσπάθεια από τον Ελζάρ. Πολύ δυνατό το σουτ, σε ετοιμότητα ο Καλίνοβιτς. Ενώ έχουν σταματήσει οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Το γύρισμα, η απόκρουση από τον Κοντρέρας, δεν μπόρεσε ο Μπέτσε παραλίγο να γίνει λίδι που προσποιείται τώρα σουτάρει πάνω στον Μουσαϊντή. Νέο σουτ και μπλοκάρει ο Κρέσιτς αυτό το καλό σουτ από τον Οκμπέτσε.